είσαι αυτό. Μαλάκα, τάξη ρε μαλάκα. Σου μου πεις τη φωνή. Τι να κάνεις. Αγούρα μου. Ακόμα και έτσι. Με πάρε asta, μην κάνεις απάνω. Μαλάκα, σε πέτυχα. Ναι, μαλάκα. Λες μαλάκα. Εδώ πάνε στον τον άλλο. Εδώ. Και ήσουν έτσι εσύ, εγώ ήταν έτσι. Άτσε μα δεν μ' Πήγαμε μπροστά έξω. Τι βρε μαλάκα, σε βάλω. Ο Παπαϊλού είναι κότα, ούτε μία δεν είναι. Παρβάτη. Τι θέλει. Κάρτα. Για ρίχνω μια κοινά. Αρχίδια σου. Ναι, σου κάνουμε και το σκυπινί ρε. Γκολ! Πες γέλα γίνεται στο ήρα. Όταν πήγατε εσείς όλες παιδακείς και λίγες θυμάσαι. Σκόκος. Δεν την άναψα τελικά. Έκανα ένα έτσι, δεν άναψα. Αυτό είναι. Μα πάω κάτω. Ναι ρε. Ναι, βιάζω τώρα να σας πάω στο κεφάλι εγώ μετά. Μένετε και άλλοι. Όλτσι, πες το τσίρο. Έλεος! Γεράσαι ρε, δεν έχεις κάνει. Έλα, τι μας είπε. Μαλάκα, αυτή σκάει πολύ γρήγορα. Όχι σαν τις κόκκινες, σκάει μαύρη με την καμία, δεν είναι σαν αυτή που Μου φαίνεται. Περισσότερο ακούγονται οι κόκκινες. στοίχημα. Πού είναι ένας εκεί πέρα? Το 8 παλιά παίζεις τέρμα. Ναι, ο Κριτσόβ. Καλύτερος είναι το κουλά. Λέει μαλάκας. Θα τη ματιάς. Εγώ πιστεύω ότι είναι Ωραία. καλύτερο στη μαρτύλα. Τι άλλα έχεις ρε. Φίλε μου, ανταλλάζω μια κόκκινη. Επειδή ακούγεται πιο λίγο. Όχι, θέλω να πάω. Δεν πιστεύω να πας κάτω. Φύγε, μην πάρεις κεφαλιά. Μην πάρεις κεφαλιά, ρε μια... Σκύλα. Να το... Άντε πάει. Με τη μικρή. Δεν νόμιζα. Δεν νόμιζα γιατί... Έλα, έλα, παίξε. Τι έμαθα εδώ. Ο Ξαετέλος τι έμαθα.
Έβαλε το Πετρόπουλο σε τρεφόρ. Μπορεί. Δεν τον κάνουμε Και εδώ πάω την ελεύθερη. Εσείς δεν καταλαβαίνετε ορισμένα πράγματα. Δεν καταλαβαίνετε. Τι κάνετε να φύγει το μαδικός. Τη μία στην άλλη! Τη μία γάμο, την μπάλα της γάμου. Τι κάνει μωρέ, συμμαζεύει τον αριθμό. Ακόμα το πιέζει. Δούμε αλλαγή, Ιβανό. Θέλω να ξέρω. Έλα βρε! Έλα ρε, σφύρα και λίγο ρε! Πάμε να παίζουμε κι εμείς! Έλα τώρα! Έλα σπρώχνει ρε! Ρε τον είδες ρε! Όχι δεν τα βρήμα μαλάκας. Έλα ρε, μπράβο!